Κυρία Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για αυτή την πρόσκληση, την οποία βρίσκω εξαιρετικά σημαντική. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι είδαμε όλοι στην ορκομοσία του Προέδρου Τραμπ να κάθονται στην πρώτη σειρά, όχι ως συνήθως οι αρχηγοί, οι πρώην πρόεδροι, αλλά όλοι οι μεγάλοι των τεχνολογικών εταιριών. Ήταν ένας συμβολισμός που καλό είναι να τον κρατήσουμε στο μυαλό μας, γιατί δείχνει κάτι σε αυτήν τη νέα εποχή. Ότι υπάρχει μια αντίληψη ότι η τεχνολογία, ότι οι επιχειρήσεις, η οικονομία της υψηλής τεχνολογίας μπορεί να είναι μπροστά από την πολιτική, να αποφασίζει και να ακολουθεί η πολιτική. Νομίζω δεν υπάρχει τίποτα πιο επικίνδυνο από το να δώσει ο κόσμος το δικαίωμα του αποφασίζει σε μη εκλεγμένους. Και όμως βρισκόμαστε μπροστά σε κάτι τέτοιο. Αυτό που βλέπουμε ως ψηφιακή επανάσταση δεν είναι απλά μια τεχνολογική εξέλιξη. Είναι μια μετατόπιση ισχύως. Οι τεχνολογικές εταιρείες σήμερα, και εσείς το ξέρετε πολύ καλά, δεν παράγουν απλά προϊόντα ή υπηρεσίες. Σχεδιάζουν υποδομές, ορίζουν πρότυπα λειτουργίας, επηρεάζουν την ίδια την παραγωγική και κοινωνική δομή, μέσα από τι? Μέσα από την προεπιλογή. Η δυνατότητα του να προεπιλέγουν για μας αλλάζει τα δεδομένα από την κατανάλωση μέχρι την επικοινωνία. Έτσι, η ψηφιακή πολιτική δεν είναι μια ουδέτερη πολιτική. Είναι βαθιά πολιτική και απαιτεί τη συνεργασία, την συνεχή συνεργασία με όρους της πολιτικής, του επιχειρηματικού κόσμου και της ίδιας της κοινωνίας. Έτσι, σε αυτό το πλαίσιο, ο ρόλος του ΣΕΠΕ είναι πιο κομβικός από κάθε άλλη εποχή. Δεν είναι απλά ένας κοινωνικός εταίρος, ο οποίος θέτει αιτήματα ή κάνει προτάσεις. Ο ΣΕΠΕ σήμερα εκπροσωπεί έναν κλάδο που έχει πάνω από 100.000 εργαζόμενους, αντιπροσωπεύει περίπου το 95% του κύκλου εργασιών του τομέα και συνεισφέρει περίπου το 8% του ΑΕΠ. Όπως είπα όμως στην αρχή, δεν είναι απλά ένας κλάδος. Μιλάμε για έναν στρατηγικό πυλώνα της οικονομίας που με τη συνεργασία του όλα τα επόμενα χρόνια με την οριζόντια διάσταση που έχει ο ψηφιακός μετασχηματισμός και η τεχνητή νοημοσύνη θα αφορούν όλους τους τομείς της πολιτικής. Γι' αυτό ο κοινωνικός αυτός διάλογος δεν είναι προαιρετικός. Για μας είναι προϋπόθεση για κάθε βήμα, για τον κοινό σχεδιασμό, για να έχουμε αποτελέσματα που αφήνουν ένα μόνιμο αποτύπωμα. Πού βρίσκεται σήμερα η Ελλάδα? Προφανώς υπάρχει πρόοδος, αλλά έχουμε σοβαρά δομικά κενά. Η Ελλάδα έκανε βήματα όλες αυτές τις δεκαετίες. Ξέρουμε όλοι καλά, ούτε με την ταχύτητα, ούτε με το βάθος, ούτε με τον προγραμματισμό που έπρεπε. Σήμερα το ερώτημα είναι εάν με αυτά που έχουμε κάνει, κυρίως την περίοδο του COVID και κυρίως με την χρηματοδότηση και τη στοχοθέτηση του Ταμείου Ανάκαμψης, το οποίο, όπως όλοι ξέρουμε, είχε δύο βασικούς στόχους, τον ψηφιακό μετασχηματισμό και την κλιματική αλλαγή σε όλες τις χώρες. Με δεδομένα λοιπόν αυτά τα δύο που όθησαν εξαιρετικά γρήγορα αλλαγές, γιατί λόγω του COVID άλλαξε το θεσμικό πλαίσιο, λόγω των χρημάτων που έπεσαν στην αγορά, λόγω των επιλογών που έγιναν. Παρόλα αυτά, θα ήθελα να αναφερθώ σε τρία πολύ βασικά ζητήματα που υπάρχουν σήμερα. Το πρώτο είναι ότι η Ελλάδα στο θέμα του Innovation Scoreboard, το EU Innovation Scoreboard, είναι 27η στους 27. Και αυτό οφείλεται στο ότι δεν υπήρξε η επένδυση που έπρεπε στον ψηφιακό μετασχηματισμό των επιχειρήσεων. Αυτό είναι από τα μεγαλύτερά μας προβλήματα. Και αυτό πρέπει να ανατρέψουμε. Γιατί ξέρουμε ότι στην Ελλάδα οι επιχειρήσεις δεν είναι η κολοσσή των Ηνωμένων Πολιτειών, είναι στην κατηγορία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Και εδώ υπάρχει σοβαρό ζήτημα.
με τα κίνητρα, με την τραπεζική πρόσβαση, και εδώ μιλάμε για την ανάγκη επίσης μιας επανάστασης στον τραπεζικό τομέα, όπου είμαστε η χώρα με τον μικρότερο ανταγωνισμό και με 4 ουσιαστικά τράπεζες, ενώ στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες υπάρχουν και χρηματοδοτικοί οργανισμοί αλλά και τραπεζικό σύστημα που χρηματοδοτεί ειδικά μικρομεσαίες επιχειρήσεις και ειδικά ψηφιακό μετασχηματισμό. Το δεύτερο σημαντικό στοιχείο είναι το θέμα του ίντερνετ. Έχουμε ακριβό και αργό ίντερνετ σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες. Το ακριβό με αντικειμενικούς όρους θα μπορούσε να μην είναι έτσι, αλλά είναι ακριβό σε σχέση με τις υπηρεσίες που παρέχει. Το τρίτο σημαντικό είναι ο τρόπος που έγινε η χρηματοδότηση του Ταμείου Ανάκαμψης. Θα μιλήσω πιο κάτω για τον στρατηγικό σχεδιασμό, αλλά εδώ έχουμε πολύ σοβαρά ζητήματα σε έργα τα οποία σχεδιάστηκαν, ανακοινώθηκαν, μπήκαν σε ένα σχεδιασμό και τα έργα αυτά μετά από 5 χρόνια, τώρα δηλαδή 1 χρόνο πριν από το Ταμείο Ανάκαμψης, αναθεωρούνται ή αποσύρονται. Και αυτό έχει να κάνει με το έργο που αφορά την προστασία των δεδομένων, έχει να κάνει με τον ψηφιακό μετασχηματισμό της κοινωνικής προστασίας. Προσέξτε, δεν είναι δευτερεύον θέμα. Ένα από τα ζητήματα που έχουμε στη χώρα μας είναι ποιοι δικαιούνται επιδομάτων και ποιοι δικαιούνται ενισχύσεων. Εάν δεν μπορέσουμε ψηφιακά να κάνουμε το matching ανάμεσα σε αυτούς, μέσα από το φορολογικό σύστημα, που έχουν ανάγκη πραγματική, και αυτούς που απλά δηλώνουν, δεν θα μπορέσουμε ποτέ τα επιδόματα να πιάσουν τόπο. Η δουλειά αυτή έχει γίνει ήδη στην Ισπανία, έχει γίνει στην Πορτογαλία. Σε εμάς ουσιαστικά κατέβηκε στο επίπεδο μιας εθνικής πύλης. Η παρατήρησή μου για το Ταμείο Ανάκαμψης είναι γιατί δεν είμαστε μια χώρα που έχουμε δικούς μας πόρους, τουλάχιστον αυτούς που χρειαζόμαστε και θα έπρεπε, και οι ευρωπαϊκοί πόροι πρέπει να χρησιμοποιούνται με πολύ σοφό τρόπο και να μπορέσει να υπάρχει λογοδοσία για αυτούς. Τι σημαίνει λογοδοσία? Ο στρατηγικός σχεδιασμός και η στρατηγική δεν σημαίνει να αποτυπώνω γενικές κατευθύνσεις. Σημαίνει ποσοτικοποίηση των στόχων και σημαίνει και τομεακή πολιτική όσον αφορά τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Ψηφιακή πολιτική χωρίς στόχους συγκεκριμένους ποσοτικούς είναι ευχή. Και χωρίς στόχους, όπως είπα πριν, δεν υπάρχει λογοδοσία. Δηλαδή, είπες το 20 ότι θα κάνεις 10 πράγματα. Εάν δεν είναι μετρήσιμα, πώς θα κρίνουμε εάν έγιναν και αν είχαν αποτύπωμα στην παραγωγή και στην κοινωνία? Θα πω 2 παραδείγματα. Επειδή τυχαίνει με το Ινστιτούτο στο οποίο προεδρεύω να συνεργάζομαι με το Ίδρυμα CARES στην Κορέα και αντίστοιχα με τη Δανία. Η Νότια Κορέα το 2018 είχε θέσει τους στόχους ψηφιακού μετασχηματισμού για το 2022. Είχαν θέσει μέχρι και τον αριθμό των ρομπότ που έπρεπε να αντικαταστήσουν στρατιώτες. Τώρα έχουν θέσει τους ποσοτικούς στόχους για το 30. Ένα στόχο θα πω. Ότι πρέπει να έχουν μέχρι το 30 200.000 ειδικούς στην τεχνητή νοημοσύνη. Πανεπιστήμια, χρηματοδοτήσεις, σχολεία, συνεργασία με το εξωτερικό κινούνται στην κατεύθυνση του να πετύχουμε αυτόν τον στόχο. Η Δανία, για να πάμε από την Ασία στην Ευρώπη. Στόχος, το 2030, το 75% των επιχειρήσεων και του δημοσίου τομέα να λειτουργεί με τεχνητή νοημοσύνη προηγμένα δεδομένα. Όχι πιλωτικά προγράμματα, στην πράξη, με στόχους ώστε να μπορούν να ελεγχθούν. Το δεύτερο βασικό του στρατηγικού σχεδιασμού είναι ο τομεακός σχεδιασμός, δηλαδή αυτό που θέτω ως στόχο για την ψηφιακή αλλαγή και για την τεχνητή νοημοσύνη, γιατί θα τη βάλουμε πανταχού παρούσα πλέον. Τι στόχους έχει? Δηλαδή, έχουμε το Ελλάδα 2.0 για τον αγροτικό τομέα. Είναι 23 έργα. Προσέξτε, είμαστε 1 χρόνο, επειδή μιλάμε αυτή την περίοδο για τον αγροτικό τομέα, είμαστε 1 χρόνο πριν τη λήξη του Ταμείου Ανάκαμψης και από τα 23 έργα είναι τα 12 σε εξέλιξη. Ένα από αυτά που είναι σε εξέλιξη 5 χρόνια τώρα είναι ο ψηφιακός εξυγχρονισμός του ΟΠΕΚΕΠΕ. Ο
οποίος δεν έγινε εδώ και 5 χρόνια. Ας σκεφτούμε, εάν είχε γίνει ο ψηφιακός εξυγχρονισμός και αν υπήρχαν ανοιχτά data στο geodata, στα στοιχεία που αφορούν τους αγρότες, δηλαδή αν τα εργαλεία του ψηφιακού μετασχηματισμού και της τεχνητής νοημοσύνης είχαν χρησιμοποιηθεί σωστά με τα χρήματα που είχαμε, δεν θα ήμασταν μπροστά στο σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ σήμερα. Το θέμα είναι, βάζουμε στόχους και ποιοτικούς, δηλαδή 23 έργα στον αγροτικό τομέα. Για να κάνουμε τι? Να αλλάξουμε τη διαχείριση του νερού, να αλλάξουμε τη διαχείριση του ψεκάσματος των λιπασμάτων που έχουν σχέση με το περιβάλλον, να προχωρήσουμε σε ανίχνευση νέων σπόρων και καλλιέργειων. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί προχωράμε στις τομεακές πολιτικές? Το ίδιο στην παιδεία, στη δικαιοσύνη, στην πολιτική προστασία. Εδώ λοιπόν εντοπίζουμε το βασικό πρόβλημα και θεωρούμε και δεσμευόμαστε ότι η ψηφιακή στρατηγική πρέπει να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Και έρχομαι τώρα το ΠΑΣΟΚ έχει παρουσιάσει ένα πρόγραμμα με 11 βασικές ενότητες για την ψηφιακή στρατηγική, έχοντας λάβει πολύ σοβαρά και τις δικές σας προτάσεις, οι οποίες, ομολογώ επειδή παρακολουθώ και το site αλλά και τα συνέδρια του ΣΕΠΕ πολλά χρόνια τώρα, είναι από τους φορείς που παρουσιάζουν συνεχώς τεκμηριωμένες και προτάσεις οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τα κόμματα. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι είναι στρατηγικός εταίρος ο ΣΕΠΕ. Για ένα κόμμα που θέλει να πάρει την εξουσία και έχει πίσω του ιστορία εξουσίας, η πρώτη βασική πολιτική ανησυχία είναι προφανώς το θέμα των ανισοτήτων. Και το θέμα των ανισοτήτων έχει να κάνει με τη δυνατότητα πρόσβασης όλου του πληθυσμού, όλων των ηλικιών. Ένα. Δεύτερον, με τη δυνατότητα να μπορεί κάποιος να αλλάζει, να εξελίσσει το επάγγελμά του. Ξέρετε καλά, είναι πρόσφατες οι μελέτες, ότι 22% των επαγγελμάτων στην Ελλάδα, το δίκτυο θα παρουσιάσει σύντομα μια τέτοια μελέτη, δεν θα υπάρχουν, όχι στο απότερο μέλλον, στα επόμενα 10 χρόνια. Πρέπει να προετοιμαστούμε για αυτή την αντικατάσταση, όπως και για την απόλυτα σημαντική ανάγκη όλα τα υπόλοιπα επαγγέλματα, οι άνθρωποι όλων των υπολείπων επαγγελμάτων, να έχουν τη δυνατότητα πολύ γρήγορα να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία που τους είναι απαραίτητα. Και ας μιλήσουμε για τα πιο συνηθισμένα επαγγέλματα, δηλαδή δικηγόροι. Θα μπορούν δικηγόροι χωρίς AI να λειτουργούν τα επόμενα χρόνια? Προφανώς θα υπάρχουν δικηγόροι. Δεν θα υπάρχουν δικηγόροι χωρίς AI. Το 48 οι εγχειρήσεις θα γίνονται με ρομπότ. Θα υπάρχουν γιατροί, θα υπάρχουν χειρουργοί, αλλά δεν θα υπάρχουν χειρουργοί που δεν θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν το AI. Το θέμα λοιπόν των ανισοτήτων που προκύπτει σε όλες τις τάξεις, σε όλα τα επαγγέλματα και σε όλες τις ηλικίες, είναι το πιο σημαντικό ζήτημα που αφορά τη διαβίου εκπαίδευση. Και εδώ θα σταθώ στην πρόταση του ΣΕΠΕ που είναι πολύ σοβαρή. Πολύ γρήγορα θα μιλήσω για την ανάγκη της ψηφιοποίησης μετά από απλοποίηση, γιατί σήμερα γνωρίζουμε πολύ καλά ότι έχουμε μια ψηφιοποίηση της γραφειοκρατίας, η οποία δημιουργεί τεράστια προβλήματα σε όλους τους επαγγελματικούς χώρους. Είμαι μηχανικός και βλέπω πάρα πολύ καλά, επειδή είναι και ο άντρας μου μηχανικός, στην καθημερινότητα, πόσο διαφορετικό είναι να έχεις απλοποιήσει μια διαδικασία από το να έχεις απλά ψηφιοποιήσει μια διαδικασία. Υπάρχει πολύ μεγάλη πολιτική επιλογή ότι το διαδίκτυο είναι δημόσιο αγαθό. Είναι πλέον κάτι σαν το ηλεκτρικό ρεύμα, σαν το νερό. Άρα το κόστος, ο ανταγωνισμός, οι ίσες ταχύτητες είναι ευθύνη του δημοσίου. Γι' αυτό και πιστεύουμε στη συζήτηση που θα γίνει στη Βουλή ότι ο φάρος δεν μπορεί να είναι στο υπερταμείο, το οποίο υπερταμείο δεν ελέγχεται από το ελληνικό δημόσιο. Και επειδή θα μιλήσει ο κύριος Γιόνσεν μετά και θα μας βάλει τη διάσταση που στη Δανία είναι πάρα πολύ έντονη, του ελέγχου της τεχνητής νοημοσύνης και των διαδικασιών, είναι σαφές ότι ξεκινάς από την αρχή, μετά είναι πολύ αργά. Δεν μπορεί όλο το AI Factory να μην έχει την ευθύνη ο δημόσιος τομέας. Είναι άλλο το πώς θα γίνουν οι διαδικασίες, το πώς θα συνεργαστεί με τον ιδιωτικό τομέα. Σε αυτή την ψηφιακή στρατηγική μπαίνει ως νούμερο 1 το Made in Greece τεχνολογία,
δηλαδή εξαγωγικός και παραγωγικός κλάδος, πώς υπάρχουν κίνητρα κυρίως για τις εξαγωγές και τις συνεργασίες με το εξωτερικό. Η καινοτομία που είπα και στην αρχή, που αυτή θέλει υποστήριξη της μικρής και μεσαίας επιχείρησης. Για αυτές έχουμε πολύ συγκεκριμένα κίνητρα, τα οποία παρουσιάζουν στη στρατηγική μας. Το συνεκτικό σχέδιο και οι στρατηγικοί στόχοι εξαρτώνται από τους πόρους. Και οι πόροι, αυτή τη στιγμή, οι διαθέσιμοι είναι με βάση το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, που δεν είναι σημαντική και το ξέρουμε πολύ καλά, αλλά και ιδιαίτερα από το 27 και μετά, που γυρίζουμε σε πολύ χαμηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Άρα, ο στόχος μας και η προσπάθειά μας είναι και σε ευρωπαϊκό επίπεδο να μπορέσουμε να διαχειριστούμε όσο γίνεται περισσότερα χρήματα μέσα από το Κοινωνικό και Περιφερειακό Ταμείο, γιατί εκεί θα έχουμε μειώσεις, αλλά και από τη στιγμή που θα υπάρχουν οι νέα πόροι να παρουσιαστεί στρατηγικός σχεδιασμός που να μπορεί να έχει μετά λογοδοσία. Θα τελειώσω με την προτεραιότητα που θεωρώ νούμερο 1 και είναι η προτεραιότητα στην παιδεία. Πριν από αρκετά χρόνια, ως Υπουργός Παιδείας, είχα παρουσιάσει τα νέα προγράμματα σπουδών. Ήτανε μόλις πριν από 13 χρόνια. Αυτά σε έναν βαθμό χρησιμοποιήθηκαν, κάπως άλλαξαν, όχι όλα. Θέλω να σας πω ότι τα προγράμματα σπουδών που είχα την ευθύνη του 2013, του 2012, δεν έχουν καμία σχέση με τις ανάγκες σήμερα. Δηλαδή, μέσα σε 13 χρόνια άλλαξαν θεμελιωδώς οι ανάγκες από την πρώτη δημοτικού μέχρι το πανεπιστήμιο. Εδώ λοιπόν χρειαζόμαστε μία εκβάθρον αλλαγή υπό τον τίτλο «Αριστοτέλης και τεχνητή νοημοσύνη». Τι θα πει αυτό? Ότι χρειαζόμαστε αλλαγή σπουδών με βάση τις ανθρωπιστικές σπουδές από την πρώτη δημοτικού και τις ψηφιακές δεξιότητες παράλληλα, και αυτή η όσμωση αυτών των δύο μεγάλων κατηγοριών είναι ανάγκη για γενιές οι οποίες θα πρέπει να κυριαρχήσουν των μηχανών, και για να κυριαρχήσουν των μηχανών πρέπει να μπορούν να χρησιμοποιούν τις ανθρώπινες ιδιότητες, τα ανθρώπινα χαρίσματα, τα οποία δεν έχει φυσικά μία μηχανή. Άρα το εκπαιδευτικό μας σύστημα έχει ανάγκη τόσο βαθιάς αλλαγής, αλλά έχει ανάγκη εδώ και τώρα, για να πούμε το γνωστό σύνθημα. Κυρίες και κύριοι, μιλάμε σε έναν χώρο με επιχειρηματικό κόσμο. Η ανάγκη της συνεργασίας και των βασικών επιλογών που πρέπει να κάνει η χώρα, που ξεκινά από το διαδίκτυο, τα κίνητρα, την εξαγωγή, την ισότητα πρόσβαση σε όλες τις περιφέρειες, είναι ένας κοινός μας στόχος. Και σε αυτό τον κοινό μας στόχο εμείς σας καλούμε να συνεργαστούμε, να δουλέψουμε μαζί, για να μπορέσει η χώρα μας να μην ανήκει στους παρείες, αλλά στο πρώτο μέτωπο των χωρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευχαριστώ πολύ.